Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε μια πανεύκολη κολοκυθόπιτα, τη λεγόμενη μπατσίνα. Θα σας τη δείξω με διαφορετικό τρόπο και είναι πάρα πολύ εύκολη. Η πίτα είναι σωστά ψημένη και λεπτή όπως πρέπει να είναι. Πάμε να τη φτιάξουμε. Θα κόψω τα κολοκυθάκια μου. Θα χρειαστώ ένα μπολ, τρίβω 1 κιλό κολοκυθάκια, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Στραγγίζω με ένα τούλι πάρα πολύ καλά μέσα στο μπολ. Κόβω 2 φρέσκα κρεμμυδάκια, μισό ματσάκι μαϊντανό, 5-6 φύλλα δυόσμου. Θα ψιλοκόψω ένα μέτριο κρεμμύδι, 2 αυγά, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και τέλος 200 γραμμάρια τυρί φέτα. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Αφού ανακατέψετε πάρα πολύ καλά, θα ρίξουμε και 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Τέλος, λίγο ελαιόλαδο. Φέρνουμε 2-3 βόλτες ακόμα και η γέμιση είναι έτοιμη. Για το χυλό θα χρειαστούμε 270 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2%, 400 γραμμάρια νερό, 130 γραμμάρια ελαιόλαδο, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 10 γραμμάρια baking powder και ανακατεύουμε. Και τέλος ρίχνουμε 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και ο χυλός μας είναι έτοιμος. Για ένα 47 ταψί κουζίνας θα ρίξω ελαιόλαδο. Αλείφω πάρα πολύ καλά σε όλο το ταψί. Θα ρίξω μπόλικο σουσάμι. Το μείγμα μας είναι συνολικά 1300 γραμμάρια, εγώ τώρα θα το χωρίσω στη μέση, δηλαδή 650 γραμμάρια, οπότε βάζουμε από το μείγμα σιγά σιγά για να μην παρασύρουμε το σουσάμι, έτσι με τη σπάτουλα. Βάζουμε λίγο τη γέμιση. Δείτε εδώ πως έχω απλώσει τη γέμιση. Και τέλος πάμε να βάλουμε και τον άλλο χυλό από πάνω, πάλι έτσι σιγά σιγά με τον ίδιο τρόπο. Έχουμε τελειώσει και το χυλό από πάνω και τώρα πάμε να βάλουμε μπόλικο σουσάμι. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 190 βαθμούς για 60 λεπτά. Τι μπορώ εγώ να πω τώρα για αυτό το αποτέλεσμα? Κοιτάξτε εδώ πέρα τι φτιάξαμε πάλι. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας!